πολιτική τους έχουν και την κυβέρνησή τους. Έχουν την κυβέρνηση που είναι σήμερα, που λένε ότι είναι πλειοψηφία του λαού. Έχουν και την Τρόικα, η οποία δίνει τις κατευθύνσεις. Πότε, συνάδελφοι, πρέπει να δώσουμε κι εμείς την κατεύθυνση που θα αφορά εμάς και μόνο εμάς? Συνάδελφοι, δεν φεύγουμε. Παραμένουν αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ. Οι υπόλοιποι συνάδελφοί μας είναι και σε δύο άλλα σημεία. Δύο άλλα σημεία που αναδεικνύουν το πρόβλημα της ανεργίας, το πρόβλημα των ανέργων, την προστασία των ανέργων. Έχουμε και συνέχεια. Ο εκλεκτός της κυβέρνησης, ο κύριος Ανομερίτης, ο οποίος θέλει τάχα να λύσει το πρόβλημα της ανεργίας στον χώρο της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης, μετά τη μεγαλειώδη μας κινητοποίηση, μας είχε κλείσει ραντεβού την περασμένη εβδομάδα για να συζητήσει τα προβλήματά μας. Ο ίδιος την ακύρωσε και την έβαλε για αύριο. Εχθές το βράδυ μας παίρνει τηλέφωνο ότι και αύριο η συνάντηση αυτή ακυρώνεται. Ταυτόχρονα όμως καλεί σε συνάντηση μερίδα εφοπλιστών και μερίδα μεγαλοεμβολάμων της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης να συζητήσουν τα προβλήματα του χώρου. Και τα προβλήματα του χώρου τα ξέρουμε ποια είναι εμείς. Είναι τα λαμόγια, είναι οι άνθρωποι της σημερινής και της χθεσινής κυβέρνησης που λελεηλάτησαν το χώρο. Είναι οι άνθρωποι που άφησαν και αφήνουν απλήρωτους εργαζόμενους και ασφαλιστικά ταμεία. Σε αυτούς θέλει να δώσει η σημερινή κυβέρνηση και ο εκλεκτός της κύριος Ανομερίτης τη τύχη της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης και των εργαζομένων. Δεν θα του κάνουμε τη χάρη. Συνάδελφοι, συνεχίζουμε και να είστε σίγουροι, γιατί εμείς στον χώρο της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης, παρόλο αυτά που βιώνουμε καθημερινά, είτε από την εργοδοσία, είτε από την κυβέρνηση, είτε από τους απελοφιλόσοφους μεγαλοδημοσιογράφους, βαστάμε γερά, και αυτό που θέλουμε είναι ποιο? Το μέτωπό μας να διευρυνθεί. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτε με κανέναν εργαζόμενο. Είτε λέγεται ιδιωτικός, είτε λέγεται δημόσιος, είτε λέγεται έχει με 8ωρο, είτε με 4ωρο. Αυτό που βιώνουμε σήμερα το βιώνουν όλοι οι εργαζόμενοι. Και η απάντησή μας πρέπει να είναι ενιαία.